Αγαπητοί μαθητές του The Online Greek Tutor, γεια σας! Ονομάζομαι Ιωάννα και είχαμε γνωριστεί πριν λίγους μήνες μέσα από ένα βίντεο μου. Από σήμερα, μαζί με τον Βαλεντίνο, θα παρουσιάζουμε τα βίντεο με τις ερωτήσεις σας και θα λύνουμε διάφορες απορίες που έχετε σχετικά με την ελληνική γλώσσα. Στο σημερινό μάθημα θα απαντήσουμε στην ερώτηση της μαθήτριάς μας Άννας, η οποία μας ρώτησε πώς χρησιμοποιούμε τις λέξεις «πια» και «ακόμη». Η πρώτη λέξη «πια» χρησιμοποιείται με 4 διαφορετικούς τρόπους. Πρώτον, για να δείξουμε ότι κάτι έχει τελειώσει οριστικά. Για παράδειγμα, οι γονείς μου δεν μένουν πια εδώ. Έχουν μετακομίσει σε άλλη πόλη. Αυτό σημαίνει ότι δεν πρόκειται να γυρίσουν πίσω ποτέ ξανά. Η δεύτερη περίπτωση είναι όταν χρησιμοποιείται για να δείξει ότι μια κατάσταση που γινόταν στο παρελθόν τώρα άλλαξε. Για παράδειγμα, τώρα πια με την τεχνολογία τα πάντα είναι πιο εύκολα. Ή τώρα πια θα βγαίνω με τους φίλους μου και θα περνάω καλά. Δηλαδή κάτι που δεν έκανα στο παρελθόν θα το κάνω από τώρα και στο εξής. Συνήθως χρησιμοποιείται με το χρονικό επίρρημα τώρα. Η τρίτη περίπτωση είναι για να δείξουμε κάποια συναισθήματα. Μπορεί να είναι θυμός. Σταμάτα πια να κλαις, με κούρασες. Ή αμάν πια, δεν σε αντέχω. Δείχνω δηλαδή ότι κάτι δεν μου αρέσει, με ενοχλεί και μου προκαλεί θυμό. Μπορεί πάλι να δείχνει έντονη επιθυμία. Πότε πια θα έρθει το καλοκαίρι ή πότε πια θα έρθουν τα Χριστούγεννα. Σε αυτή την περίπτωση δείχνει ότι ανυπομονώ για κάτι και δεν περνά ο καιρός γρήγορα. Τέλος, μια πολύ συνηθισμένη φράση που χρησιμοποιούν οι Έλληνες για να δείξουν αποφασιστικότητα σε αυτά που λένε είναι «Ποτέ πια δεν θα του ξαναμιλήσω. Με έχει πληγώσει πολύ». Σημαίνει ότι ποτέ ξανά δεν θέλω να του μιλήσω. Η δεύτερη λέξη, ακόμη ή ακόμα, είναι χρονικό επίρρημα και χρησιμοποιείται με διάφορους τρόπους. Πρώτον, για να δείξει ότι μία κατάσταση δεν έχει τελειώσει ακόμη. Είμαι ακόμη στο σπίτι. Σε 2 ώρες θα φύγω. Ή τα παιδιά κοιμούνται ακόμη, γι' αυτό μην κάνεις φασαρία. Ή όταν θέλουμε να απαντήσουμε σε μία ερώτηση όπως «Είσαι έτοιμος? Όχι ακόμη». Ή «Τελείωσες τα μαθήματά σου? Όχι ακόμη». Δεύτερον, χρησιμοποιείται για κάτι που ισχύει ακόμη. Για παράδειγμα, από τα παλιά χρόνια μέχρι σήμερα, η γιαγιά μου φτιάχνει ακόμη την ίδια συνταγή. Δηλαδή, από τότε μέχρι σήμερα δεν έχει αλλάξει κάτι. Τρίτον, το επίρρημα ακόμη δείχνει την ποσότητα. Δηλαδή, θέλετε λίγο τσάι ακόμη ή θα ήθελα ακόμη λίγη σαλάτα. Τέλος, πολύ συνηθισμένη χρήση του ακόμη είναι όταν συνδέουμε 2 προτάσεις μεταξύ τους ή όταν ξεκινάμε μια καινούρια πρόταση. Για παράδειγμα, αυτή η περιοχή παράγει φρούτα και λαχανικά, αλλά ακόμη και ξηρούς καρπούς. Ή ακόμη θα ήθελα να σας παρουσιάσω την καινούρια γραμματέα της εταιρείας. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω να είναι ξεκάθαρο τώρα για την Άννα και όλους εσάς πώς χρησιμοποιούνται οι λέξεις «πια» και «ακόμη». Γράψτε μας κάτω από αυτό το βίντεο τις ερωτήσεις σας και εμείς θα τις απαντήσουμε το συντομότερο. Σας ευχαριστώ πολύ. Τα λέμε την επόμενη φορά. Μέχρι τότε, γεια χαρά!